με τα 2 κρούσματα κορονοϊού που καταγράφηκαν τις τελευταίες ημέρες στην Κρήτη να νοσηλεύονται, η επικεφαλής στην κλινική COVID-19 του Γενικού Νοσοκομείου Χανίων, Αγγελική Δαμιανάκη, προχώρησε σε μία δημόσια παρέμβαση, επιβεβαιώνοντας έτσι τα ρεπορτάζ της Κρήτη TV. Η ίδια ξεκαθαρίζει το τοπίο γύρω από την κατάσταση της υγείας των 2 ηλικιωμένων και απαντά στο πλήθος των ανακριβών δημοσιευμάτων, όπως σχολιάζει χαρακτηριστικά. Ιδιαίτερη είναι η αναφορά της κυρίας Δαμιανάκη στον 87χρονο, του οποίου το δεύτερο τεστ βγήκε αρνητικό. Απάντησε στο λόγο για τον οποίο τη δεύτερη φορά ο ηλικιωμένος δεν βρέθηκε θετικό στον ιό, έδωσε και ο καθηγητής ιολογίας Γιώργος Σουρβίνος μέσα από το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Κρήτη TV. Το ειδικό του φορτίο του άλλου και στο πρώτο δείγμα δεν ήταν ιδιαίτερα υψηλό, ήταν όμως ανιχνεύσιμο, κάτι το οποίο έπρεπε οπωσδήποτε να καταγραφεί. Το δεύτερο δείγμα ήταν αισιόδοξο. Το γεγονός ότι αρνητικοποιήθηκε και η εικόνα του κλινική συνάδει με το εργαστηριακό αποτέλεσμα αυτό. Αναμένουμε και το τελευταίο, ένα επόμενο δείγμα από τον ίδιο ασθενή για να οριστικοποιήσουμε την αρνητικοποίηση του ασθενούς. Παράλληλα, η κυρία Αγγελική Δαμιανάκη σχολίασε μέσα από την ανάρτησή της στο Facebook το κοινό που έχουν τα 2 τελευταία καταγεγραμμένα κρούσματα κορονοϊού στην Κρήτη. Και οι 2 ασθενείς είχαν ένα κοινό σημείο. Επισκέφθηκαν τις προηγούμενες ημέρες την καρδιολογική κλινική του Παγνή. Ο ένας ανασθενής και ο δεύτερος συνόδευε την ασθενή σύζυγό του. Οι επισκέψεις αυτές είχαν χρονική διαφορά μόνο μίας ημέρας. Ήδη οι επιτροπές δημόσιας υγείας ιχνηλατούν τις επαφές τους σε Παγνή και Χανιά και μέχρι στιγμής όλοι βρέθηκαν αρνητικοί στον κορονοϊό. Το θετικό είναι ότι όλα τα τεστ ιχνηλατήσεων που έχουμε κάνει στην καρδιολογική κλινική είναι αρνητικά και αυτό δείχνει ότι το προσωπικό το υγειονομικό του συγκεκριμένου τμήματος είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Πάντως και οι 2 ηλικιωμένοι έχουν υποκείμενα νοσήματα και βρίσκονται υπό στενή ιατρική παρακολούθηση. Την ίδια ώρα, ο ερευνητής στο Πανεπιστήμιο Πατρών και στο ΑΗ Δυτικής Αττικής, Κώστας Φαρσαλινός, μιλώντας στο Ράδιο 984, σχολίασε τη σχετική ανάρτηση της κυρίας Δαμιανάκη, προσπαθώντας να ξεκαθαρίσει παράλληλα τι σημαίνει να έχει κάποιος κορονοϊό ή να είναι θετικός στον ιό. Είναι 2 τελείως διαφορετικά πράγματα, τα οποία δεν καταλαβαίνω γιατί και οι επιστήμονες τα συγχαίουν και τα συγχαίει και πολλοί κόσμος. Έχω τον ιό, δεν σημαίνει απαραίτητο ότι έχω και νόσο. Πριν από λίγες μέρες το CDC, στην τελευταία του ανακοίνωση σχετικά με τον COVID, ανέφερε ότι περίπου το 35% των συνολικών πραγματικών κρουσμάτων, σύμφωνα με τις εκτιμήσεις τους, είναι ασυμπτωματικοί. Αυτοί δεν είναι ασθενείς με COVID. Είναι ασθενείς που έχουν τον ιό, αλλά δεν έχουν νόσο. Από την πλευρά του, ο καθηγητής λοιμοξιολογίας στο Πανεπιστήμιο Πατρών και μέλος της Επιτροπής Ειδικών του Υπουργείου Υγείας Χαράλαμπος Γόγος, απάντησε μέσα από το Ράδιο 984 αν ο ιός εξασθενεί και πώς μπορεί να εξαχθεί ένα τέτοιο συμπέρασμα. Η επιδημιολογική κατάσταση που υπάρχει αυτή τη στιγμή δεν σχετίζεται αναγκαστικά με τη μείωση της εξασθένησης του ιού. Η εξασθένηση του ιού μπορεί να σχετίζεται με τη βαρύτητα των συμπτωμάτων. Εντάξει, και με τη μεταδοτικότητά του μερικές φορές, αλλά αυτό που έχουμε τώρα είναι αποτέλεσμα της καραντίνας πρακτικά. Είναι δηλαδή η καραντίνα που υπήρξε. Ακόμα ακολουθούν τα αποτελέσματα της καραντίνας, είναι σε ενεργεία ακόμα.